Ένα μαγικό λιχνάρι. Ένας κακός. Μία πριγκίπισσα. Ένα τζίνι. Νομίζετε πως ξέρετε την ιστορία? Κάτσε, θα μου πεις ιστορία τώρα? Ναι. Α, φεύγω, βαρέθηκα κιόλας. Αλαντίν, οι νέες περιπέτειες. Καλώς ήλθατε στη Βαγδάτη! Το DVD Αλατιάν θα είναι blockbuster σε 1000 χρόνια. Θυμήσου πως είμαι κόρη σου, όχι κρατουμένη σου. Βρείτε έναν πλούσιο και όμορφο σύζυγο. Όχι, ξέχνα τον όμορφο, μόνο πλούσιο. Καλούς ο ανιψιούς. Αυτό σου είπα να κάνεις. Νόμιζα πως ήταν καλή ιδέα. Να φέρω οπότε... ενισχύσεις, θες άλλο χαστούκι? Δεν μπορώ να ξεχάσω τον νεαρό κλέφτη. Ναι, ξεχνιέται με τέτοια μπούκλα. Με τα λαμπερά του μάτια. Ήταν και λίγο αλήθωρος. Θα σταματήσεις να μου πας κόντρα επιτέλους? Δεν είμαστε και φιλενάδες. Είναι αδύνατον. Δεν μπορεί να παντρευτεί άλλον. Καταραμένε βεζίρι. Νιώθω την οργή σου. Φώναξε δυνατά, καταραμένε βεζίρι. Qu'est-ce qu'il y a? C'est moi! Encore! Έλα στη σκοτεινή πλευρά! Πού? Ξέρω εγώ, εκεί πέρα. Σύρεται για ξεκλείδωμα. Ο Αλαντίν το έχει κλειδώσει. Χρειάζεσαι τον κολλικό. Αλαντίν, οι νέες περιπέτειες. Άλλες 2 κλήσεις να πάρω και θα χάσω το δίπλωμα. Καλώς. Σύντομα στους κινηματογράφους από τη Feel Good.